φάνη στην πλατεία. Καθίσαμε την ήπια με κατά την εκκλησία. Ακόμα μια φορά σε αυτή τη γειτονιά διαδραματίζονται πολλά τρελά σκηνικά. Ένα από αυτά θα σας πω για ένα βράδυ που είχαμε αράξει εμείς μες στο σκοτάδι. Έτσι αποφασίσαμε να βγούμε μια βόλτα, να αλλάξουμε επιτέλους τις μοναξιές μας στη ρότα. Ανεβαίνοντας στην πλατεία περπατούσαμε αργά, σκεφτόμενοι το μέλλον, την ανεργία κτλ. Θυμάμαι όταν ήμασταν παιδιά, γυρνάγαμε μέσα στα στενά. Λέγαμε ιστορίες για τα παλιά τα χρόνια και εκεί μας τυρωμένοι κοιτούσαμε τα μπαλκόνια. Και βγαίνει ο Ιάσονας από τη στενή και γινόμαστε όλοι μια παρέα γελαστή. Να και η Έλλη με την τέλεια την μπούκλα σου, γαμώ της μάνας σου το μουνί κι ας είναι και γαλίτσα. Και έρχεται η Γιασμίν από τη για πιάτσα στη γωνία και ο γκόμενος ο Νταβατζής τη γαμάει με μανία. Άντε και γάμις.